παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα είμαι με τον ξάδερφό μου τον Μαρίνο. Πες γεια. Πες γεια. Πες γεια. Ρε με κυνηγάει το μικρό το κουνέλι. Ωραία. Και έχουμε και ίδιο κανάλια, γι' αυτό να μας κάνετε like και subscribe. Θα βάλω τα κανάλια μας όταν ανεβάσω το βίντεο, δηλαδή σήμερα, απλά όταν το τελειώσω. Ναι, αυτά. Μαρίνα είναι το όπλο έξω. Κάτσε φίλος. Ναι, ήταν τέλειο βίντεο, αλλά δεν μπορούσα να το κάνω αλλά πρέπει να το μάθω λίγο. Βρω μια στο chat, είπε κάψτε, απλά με την κακή έννοια. Δηλαδή την κακή λέξη, όχι το κάψτε, το άλλο. Στα ελληνικά. Όχι το πάψε, το άλλο. Ναι. Respect. Applause, please. Hi guys, welcome to another video. Τι πήγα το πήγε και στα αγγλικά τώρα. Ναι, αν δεν καταλαβαίνει οι άλλοι, τι να λέω κι εγώ. Λοιπόν, περίμενε να κάνω μετάφραση. Wait, let me translate. Λοιπόν, sir, in today's video, we are playing MM2 with my cousin Marinos. Say hi. Hi. Okay. Yes, sir. Me know English. I know. I talk English. You talk Ελληνικό. I murder. Oh, duel. Εγώ είμαι murder, μαμώστε. Φλάκα κάνω. Duel. Ο ένας θα μιλάει στα αγγλικά και ο άλλος θα μιλάει στα ελληνικά. Yes, of course. Oh, I found the people. Άρα ο ένας θα μιλάει στα αγγλικά και ο άλλος στα ελληνικά. Ένα κουνέλιο! Πού?